μας 23 Απριλίου 2015 στην παρουσίαση στο Μαθητικό Συνέδριο Πληροφορικής. Τα παιδιά μας, Χαρά, Ραφαηλία, Δανάη, Μιχάλης, Δημήτρης, όνομα, πες το μόνοι σου. Χριστίνα, Αλεξάνδρα, Στάθης, Έλενα, Βασιλική. Σωστά. Ωραία. Καλή επιτυχία μας, παιδιά. Σας καλωσορίζουμε στην τρίτη μέρα του συνεδρίου, του 7ου Μαθητικού Συνεδρίου Πληροφορικής, το οποίο είναι δικό σας και παρουσιάζεται τις δικές σας δουλειές. Σήμερα λοιπόν ξεκινάμε με την παρουσίαση των Δημοτικών Σχολείων 109 και 21 Θεσσαλονίκης, τα οποία καλούμε αυτοί που θα παρουσιάσουν να ανέβουν στο βήμα. Βρίσκονται εδώ, έτσι δεν είναι? Ως εκπρόσωποι του 21ου και 21ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης θα σας παρουσιάσουμε το Μουσείο Κλασικής Τέχνης που δημιουργήσαμε. Θα αναρωτιέστε τώρα πώς καταφέραμε να συνεργαστούμε τόσο αρμονικά και να δημιουργήσουμε το μουσείο μας. Δύο τμήματα της τάξης που αποτελούνταν από παιδιά των 4 τμήματων της 5ης τάξης των 2 δημοτικών σχολείων. Στο Wiki υπήρχε για κάθε ομάδα ένας φάκελος που περιελάμβανε 6 δραστηριότητες. Στην δραστηριότητα 1, κάθε ομάδα αναζήτησε στο διαδίκτυο, και πιο συγκεκριμένα στη διεύθυνση artgale.weebly.com, πληροφορίες για το καλλιτεχνικό ρεύμα που τους είχε ανατεθεί και απάντησε σε κάποιες συγκεκριμένες ερωτήσεις που τα αφορούσαν. Στη δραστηριότητα 2, αναλάβουμε ανά 2 ή 3 άτομα να αντιγράψουμε ένα έργο ενός μεγάλου ζωγράφου, ενώ η δραστηριότητα 3 μας ζητούσε να σαρώσουμε το έργο μας και να το ανεβάσουμε στο Wiki. Ακολουθώντας τα βήματα της δραστηριότητας 4, τοποθετήσαμε το έργο μας το έργο μας στην αίθουσα του ρεύματος που μας αντιστοιχούσε. Ενώ οι δραστηριότητες 5 και 6 μας καθοδηγούσαν ώστε να ενώσουμε όλες τις αίθουσες σε ένα κοινό αρχείο του PowerPoint. Ώρα να περιηγηθούμε στο μουσείο μας. Σας καλωσορίζουμε στο Μουσείο Εικαστικής Τέχνης της 5ης τάξης, του 21ου και του 19ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης. Περάστε να σας ξεναγήσουμε και να σας παρουσιάσουμε σπουδαία καλλιτεχνικά ρεύματα και έργα μεγάλων ζωγράφων όλων των εποχών. Το μουσείο μας αποτελείται από 2 θάλαμους, τον θάλαμο 1 και τον θάλαμο 2. Στον πρώτο θάλαμο υπάρχουν 4 αίθουσες: η αίθουσα εξπρεσιονισμού, η αίθουσα σουρεαλισμού, η αίθουσα κυβισμού και η αίθουσα διβιζιονισμού. Επίσης μπορούμε να δούμε και τους δημιουργούς του μουσείου μας. Στον δεύτερο θάλαμο υπάρχουν 6 αίθουσες: η αίθουσα μεταεμπρεσιονισμού, η αίθουσα αναγέννησης, η αίθουσα φοβισμού, η αίθουσα Bauhaus, η αίθουσα νατουραλισμού και η αίθουσα εμπρεσιονισμού. Κάθε αίθουσα φιλοξενεί ένα συγκεκριμένο καλλιτεχνικό ρεύμα, καθώς επίσης πληροφορίες γι' αυτό και 4 έργα μεγάλων ζωγράφων που αποτελούσαν εκφραστές του παρόντος ρεύματος. Ας μπούμε στην αίθουσα εξπρεσιονισμού. Όπως βλέπουμε, υπάρχουν πληροφορίες για τον εξπρεσιονισμό, όπως πότε και πού δημιουργήθηκε, μια μικρή περιγραφή του ρεύματος και οι κύριοι εκφραστές του, καθώς επίσης και 4 έργα ζωγράφων που φιλοτεχνήσαμε εμείς οι ίδιοι. Για κάθε έργο υπάρχουν σχετικές πληροφορίες, όπως ο τίτλος του, ο ζωγράφος που το δημιούργησε και οι μαθητές που επιμελήθηκαν το παρόν αντίγραφο. Ας οδεύσουμε προς την έξοδο του μουσείου μας. Με αφορμή την λειτουργία του Μουσείου Εικαστικής Τέχνης, μάθαμε να συνεργαζόμαστε, αλλά και να χρησιμοποιούμε ένα σπουδαίο Web 2 εργαλείο, όπως το Wiki, γεγονός που μας αφοσίωσε. Αντιληφθήκαμε ότι σε κάθε είδος διαδικτύακης επικοινωνίας πρέπει να τηρούνται αυστηροί κανόνες, διαφορετικά υπάρχουν συνέπειες. Μάθαμε να αξιοποιούμε τις γνώσεις μας σε βασικά προγράμματα, όπως το PowerPoint, το Google Chrome, το Mozilla Firefox και το Paint.net για να φτάσουμε σε ένα ολοκληρωμένο αποτέλεσμα. Διασκεδάσαμε καθώς δημιουργήσαμε έργα σπουδαίων ζωγράφων και περιηγηθήκαμε στο διαδίκτυο. Αντιληφθήκαμε τον όρο των πνευματικών δικαιωμάτων,
με αφορμή το γεγονός ότι το πρότυπο μουσείο που χρησιμοποιήσαμε βασίζεται σε αυτό που πρώτα την δημιουργήσει ο εκπαιδευτικός Κρίστη Κέλλερ. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας. Με τη βοήθεια του υπολογιστή και τη χρήση του λογισμικού που παρουσιάσαμε, δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα στο συνδυασμό των οθονών, ώστε να μεγιστοποιεί την αλληλεπίδραση του χρήστη με την εφαρμογή. Χρησιμοποιήσαμε πλήκτρο πλοήγησης για να πετύχουμε μια γραμμική περίληψη στην εφαρμογή μας. Χρησιμοποιήσαμε χρώματα, ήχο, κίνηση, εικόνες και φιγούρες. Εδώ τι είστε, από το 109 στο ε1 και από το 21 πίσω χαρά. Βλέπω τα κορίτσια. Πώς σας φάνηκε, παιδιά? Σας άρεσε, θέλετε να συμμετέχετε ξανά? Η αλήθεια είναι ότι θα ήταν ωραίο να μείνουμε κι άλλο μέσα, να πάρουμε ιδέες και για άλλες εργασίες, έτσι. Βγήκαμε γρήγορα όμως. Σε βγήκαμε. Λούστηκα κι εγώ! Αχ, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Μπάνιο κάνατε. Μπάνιο κάνω. Με γκαζόζα. Για πείτε, κορίτσια, σας άρεσε? Πάρα πολύ, ήταν τέλεια. Έτσι, του χρόνου, με όποιον δάσκαλο κι αν έχετε, τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν θα είμαι εγώ. Δεν ξαναπάμε. Λούστηκα, θέλετε και εσείς. Μη φωνάς. Θα σας τραβήξω λίγο. Γεια σας. Να κρατηθώ όμως, μην βρεθώ στο Θεό. Γεια σας. Πώς σας φάνηκε? Τέλεια. Η εργασία μας? Τέλεια. Του χρόνου θα συμμετέχετε πάλι? Ναι. Άντε να δούμε. Θα είμαστε εδώ? Ναι. Μαζί ή χώρια, δεν ξέρω. Μαζί. Μαζί δεν ξέρω, γιατί δεν ξέρω σε ποιο σχολείο θα είμαι. Η κυρία Ελένη μπορεί να είναι, ναι. Σε εσάς. Πώς έκτη δημοτικού, ναι, μπορείτε. Στο γυμνάσιο υπάρχει. Και στο γυμνάσιο και στο λύκειο. Κυρία, να βλέπουμε.